Καλώς ορίσατε στον οδηγό εγκατάστασης εξοπλισμού HELLAS-SATNET. Με τις υπηρεσίες HELLAS-SATNET μπορείτε να έχετε πρόσβαση στο διαδίκτυο παντού στην ευρωπαϊκή κάλυψη του ελληνικού δορυφόρου HELLAS-SAT2. Ο εξοπλισμός της HELLAS-SATNET έρχεται στο χώρο σας με courier. Στη συσκευασία του εξοπλισμού HELLAS-SATNET περιλαμβάνονται τα εξής. Μία μικρού μεγέθους υψηλής ποιότητας εύκολη στην εγκατάσταση δορυφορική κεραία διαμέτρου 79 εκατοστών. Ένα διαδραστικό LNB, ILNB, κολάρο ILNB, 30 μέτρα καλώδιο σύνδεσης εκπομπής, 30 μέτρα καλώδιο σύνδεσης λήψης, μηχανισμός προσαρμογής ανύψωσης και αζημουθίου, εξοπλισμός υποστήριξης μηχανισμού ανύψωσης και αζημουθίου πάνω στον ιστό, ένας βραχίωνας τροφοδοσίας, 5 connectors, 2 στεγανοποιήσεις connector, ένα modem IP που παρέχει σύνδεση Ethernet στον υπολογιστή του τελικού χρήστη ή το τοπικό δίκτυο LAN, συσκευή προσανατολισμού Point and Play και όλα τα απαραίτητα εγχειρίδια εγκατάστασης σε έντυπη και ηλεκτρονική μορφή. Για την εγκατάσταση του εξοπλισμού θα πρέπει να διαθέτετε ήδη σταθερή βάση για την κεραία, ιστό για την κεραία, σταυροκατσάβιδο, γαλλικά κλειδιά των 10, 11 και 13 χιλιοστών, πλαστικά δεματικά tie wraps, κόφτη, πηξίδα, αλφάδι και καλώδιο γείωσης. Δεδομένα γεωγραφικού προσανατολισμού, τα οποία διατίθενται στο εγχειρίδιο πληροφορίες προσανατολισμού κεραίας στη συσκευασία που παραλάβατε. Ο ιστός της κεραίας θα πρέπει να εγκαθίσταται σε σταθερή βάση. Ελάχιστη διάμετρος ιστού 40 χιλιοστά, μέγιστη διάμετρος 70 χιλιοστά. Επιλέξτε το σημείο στον εξωτερικό χώρο όπου θα γίνει η εγκατάσταση. Επιλέξτε την τοποθεσία σας από το έγγραφο πληροφορίες προσανατολισμού κεραίας ή την τοποθεσία πλησιέστερα στην τοποθεσία σας. Φροντίστε η κεραία να βλέπει ανεμπόδιστα προς το δορυφόρο. Βεβαιωθείτε ότι ο ιστός της κεραίας είναι κάθετος προς το έδαφος. Σε περίπτωση εγκατάστασης ιστού τοίχου, βεβαιωθείτε ότι ο τοίχος δεν παρουσιάζει κλίση. Για τη συναρμολόγηση της κεραίας εισάγετε τα 2 στηρίγματα στον ιστό. Χρησιμοποιήστε τα 2 κολάρα και τα παξιμάδια για να προσαρμόσετε τον ιστό στο μηχανισμό προσαρμογής ανύψωσης και αζημουθίου. Μην προσαρμόζετε πολύ σφιχτά το κολάρο, καθώς θα πρέπει να το προσαρμόσετε και αργότερα, αλλά βεβαιωθείτε ότι έχει τοποθετηθεί αρκετά σφιχτά ώστε να μην γλιστρά πάνω στον ιστό. Βεβαιωθείτε ότι ο μηχανισμός προσαρμογής ανύψωσης και αζημουθίου είναι ήδη προσανατολισμένος στη γενική κατεύθυνση του δορυφόρου. Για να το κάνετε αυτό, χρησιμοποιήστε τα δεδομένα προσανατολισμού στο εγχειρίδιο πληροφορίες προσανατολισμού κεραίας. Προσαρμόστε το πιάτο στο μηχανισμό προσαρμογή ανύψωσης και αζημουθίου με τις αντίστοιχες βίδες και παξιμάδια. Εισάγετε το βραχίωνα τροφοδοσίας στο κάτω μέρος του πιάτου και σταθεροποιήστε το βραχίωνα με τις αντίστοιχες βίδες. Προσαρμόστε το κολάρο γύρω από το ILNB χρησιμοποιώντας το κατάλληλο παξιμάδι και τη βίδα. Σύρετε και τοποθετήστε το κολάρο του ILNB στο βραχίωνα τροφοδοσίας. Για την καλωδίωση της κεραίας θα χρειαστείτε έναν κόφτη για να συνδέσετε τους συνδέσμους τύπου F. Για να συνδέσετε έναν σύνδεσμο τύπου F σε ένα καλώδιο, θα πρέπει να ακολουθήσετε τα εξής βήματα. Σύρετε πρώτα το ελαστικό κάλυμα πάνω από το ομοαξονικό καλώδιο στην κατεύθυνση του βέλους. Απογυμνώστε το ομοαξονικό καλώδιο. Διπλώστε το περίβλημα προς τα πίσω πάνω από το κάλυμα του καλωδίου και βιδώστε το σύνδεσμο τύπου F στο καλώδιο με το χέρι.
Για τη σύνδεση του ILNB με το modem IP, πρέπει να συνδέσουμε το καλώδιο από την έξοδο με την ένδειξη RX του ILNB στην είσοδο με την ένδειξη ILNB RX του modem. Να συνδέσουμε το καλώδιο από την έξοδο με την ένδειξη TX του ILNB στην είσοδο με την ένδειξη ILNB TX του modem. Γιώνουμε το ILNB. Στη συσκευασία του modem υπάρχει καλώδιο τύπου Ethernet. Συνδέστε τη θύρα Ethernet του modem με τη θύρα Ethernet του ηλεκτρονικού υπολογιστή. Ρυθμίστε την κάρτα δικτύου του ηλεκτρονικού υπολογιστή σας ώστε να λαμβάνει αυτόματα διεύθυνση IP. Για τον προσανατολισμό της κεραίας θα πρέπει να γίνουν τα παρακάτω. Ρυθμίστε το λογισμικό του modem στη λειτουργία προσανατολισμού. Χρησιμοποιήστε και ρυθμίστε τη συσκευή προσανατολισμού Point and Play. Ρυθμίστε την κεραία ως προς το υψόμετρο. Ρυθμίστε την κεραία ως προς το αζιμούθιο. Ελέγξτε τον προσανατολισμό της κεραίας. Επιβεβαιώστε με το λογισμικό του modem τον προσανατολισμό της κεραίας. Προσοχή! Μη στέκεστε μπροστά από το ILNB ή το πιάτο της κεραίας κατά τον προσανατολισμό. Διατηρήστε ελεύθερο το χώρο ανάμεσα στο ILNB και το πιάτο της κεραίας. Πριν προβείτε σε μικρορυθμίσεις της κεραίας, θα πρέπει να μεταβείτε στη σελίδα κατάστασης του modem IP. Βεβαιωθείτε ότι το modem IP είναι ενεργοποιημένο και σωστά συνδεδεμένο στον υπολογιστή σας. Στον υπολογιστή σας ανοίξτε έναν Internet browser, πληκτρολογήστε 192.168.1.1 και πιέστε Enter. Η σελίδα κατάστασης περιέχει έναν κατάλογο με πάνω από έναν φορέα προσανατολισμού, Pointing Carrier. Επιλέξτε το πλήκτρο Start Pointing. Τώρα μπορείτε να ξεκινήσετε τον προσανατολισμό της κεραίας. Το εργαλείο Point and Play θα σας βοηθήσει να προσανατολίσετε σωστά την κεραία. Στη διάρκεια της διαδικασίας προσανατολισμού, το εργαλείο Point and Play μπορεί να παράγει διάφορους ήχους, καθένας από τους οποίους έχει συγκεκριμένο νόημα. Για τους διαφορετικούς ήχους, συμβουλευτείτε το εγχειρίδιο εγκατάστασης. Γι' αυτό θα πρέπει να φοράτε το ακουστικό όποτε απαιτείται στη διάρκεια της διαδικασίας προσανατολισμού. Βεβαιωθείτε ότι η ένταση του εργαλείου Point and Play δεν είναι υπερβολικά υψηλή. Διαφορετικά ενδέχεται να υποστεί βλάβες η ακοή σας. Για να ρυθμίσετε το εργαλείο Point and Play, αφαιρέστε το σύνδεσμο TX από το ILNB και συνδέστε τον στο εργαλείο Point and Play. Στο εγχειρίδιο πληροφορίες προσανατολισμού κεραίας, ελέγξτε πρώτα το υψόμετρο για την πλησιέστερη πόλη στη θέση σας. Χαλαρώστε τις βίδες σταθεροποίησης 1 και 2. Χρησιμοποιήστε το εξαγωνικό κλειδί για να περιστρέψετε το έκεντρο ε μέχρι τα γράμματα ε στο έκεντρο και στον ιστό να ευθυγραμμιστούν. Διατηρώντας το έκεντρο ε σε αυτή τη θέση, ρυθμίστε το πιάτο στο υψόμετρο που βρήκατε στο έγγραφο. Το παξιμάδι 2 υποδεικνύει το υψόμετρο. Ασφαλίστε τα παξιμάδια 1 και 2. Σας συστήνουμε να μην ασφαλίσετε το έκεντρο ε, καθώς μπορεί να του προκαλέσετε ζημιά. Για να ξεκινήσετε τον οριζόντιο προσανατολισμό, χαλαρώστε τις βίδες κλειδώματος 1 και 2 του έκεντρου α. Χρησιμοποιήστε το εξαγωνικό κλειδί για να περιστρέψετε το έκεντρο μέχρι τα γράμματα α στο έκεντρο και στον ιστό να ευθυγραμμιστούν. Ασφαλίστε τις βίδες κλειδώματος 1 και 2. Χαλαρώστε τις βίδες του βραχίωνα 4. Ρυθμίστε την κεραία στο μέσο αζιμούθιο για τη χώρα σας, όπως φαίνεται στο εγχειρίδιο πληροφορίες προσανατολισμού κεραίας. Μετακινήστε αργά το πιάτο οριζόντια μέχρι να ακούσετε τον υψηλότερο μη διακοπτόμενο ήχο. Βεβαιωθείτε ότι έχετε τοποθετήσει την κεραία στο μέσο αυτού του εύρους ήχων. Μόλις ακούσετε αυτόν τον μη διακοπτόμενο υψηλό ήχο, ασφαλίστε τα παξιμάδια του βραχίωνα 4. Σας συστήνουμε να μην ασφαλίσετε το έκεντρο α, καθώς μπορεί να του προκαλέσετε ζημιά. Εκτελέστε τους παρακάτω ελέγχους για να βεβαιωθείτε ότι η κεραία θα αντιστέκεται σε εξωτερικούς παράγοντες όπως αέρας κλπ.
Βεβαιωθείτε ότι όλες οι βίδες είναι καλά ασφαλισμένες. Τοποθετήστε το χέρι σας στιγμιαία ανάμεσα στο ILNB και το πιάτο. Μόλις απομακρύνετε το χέρι σας, θα πρέπει να ακούσετε ξανά τον υψηλό μη διακοπτόμενο ήχο. Ασκήστε πίεση στην κεραία ώστε να μετακινηθούν τα άκρα κατά περίπου 3 εκατοστά στην αριστερή πλευρά, τη δεξιά πλευρά και το πάνω μέρος και στη συνέχεια απελευθερώστε την. Εάν η κεραία παραμένει σωστά προσανατολισμένη, θα ακούσετε ξανά τον υψηλό μη διακοπτόμενο ήχο. Όταν η κεραία είναι σωστά προσανατολισμένη, εμφανίζεται το μήνυμα Correct Satellite Pointed Optimally. Όταν ολοκληρώσετε τον προσανατολισμό, μπορείτε να απενεργοποιήσετε το εργαλείο Point and Play. Αφαιρέστε το καλώδιο TX από το εργαλείο Point and Play και συνδέστε το στο ILNB. Τοποθετήστε τα ελαστικά καλύματα πάνω από τους συνδέσμους, χρησιμοποιήστε πλαστικά δεματικά tie wraps για να προσαρμόσετε τα καλώδια στο βραχίωνα τροφοδοσίας. Βεβαιωθείτε ότι τα καλώδια δεν είναι πολύ τεντωμένα. Επιστρέψτε στον υπολογιστή σας και στη σελίδα κατάστασης του Modem IP. Επιλέξτε το πλήκτρο Pointing Completed. Τώρα είστε έτοιμοι να πλοηγηθείτε στο ίντερνετ.